δεν είναι zoom. Κάνεις record. Τώρα έκανες record. Έλα, George. Πού πήγε? Στο ίδιο μέρος. Για να μην κουράζεται, κατάλαβες? Να μην περπατάει και τη βρεις. Check it out. It's coming, it's coming. Καλό ήταν. Μπορεί να το βάζεις πολύ μέσα το... Βγάζεις? Ναι. Ταλούδα. Καλά ρε. Θα έρθω να παρέσω εγώ να σας βάλω τα γυαλιά. Γιατί είναι γιατί. Τώρα μας βάζει η ομάδα. Θα στείλω Αθήνα τώρα. Κάτσε να φύγει ο μπαμπάς σου. Γιατί μέχρι εκεί δεν τη βαρέσεις. Βγάζεις? Βγάζω. Καλή. Πού πήγε? Χάθηκε? Μπράβο Γιάννη. Κάτω από το δέντρο, Γιάννη. Για ποδοσφαιριστής καλό. Τι να χτυπήσει? Κάτσε καλέ. Δεν μ' άτιαξε. Καλά που δεν πήγατε στο γήπεδο κατευθείαν. Ο Γιάννης ακόμα ψάχνει. Δεν μπορεί να βρει την μπάλα που την πάρεσε. Για να δούμε τον George. Δεν νομίζω να κινδυνεύω. Να κινδυνεύω εδώ κοντά σου, Nice. Ευτυχώς. Πώς νομίζεις δεν είναι αυτό? Ο Γιάννης τώρα μαθαίνει τη μαμά του γκολφ. Αμάν, καήκαμε. Περίμενε, δεξί, όχι δεξί χέρι, εγώ με το δεξί. Όχι, το έχεις εδώ πάνω. Δεν θες να το έχεις εδώ πάνω. Το αριστερό έτσι και Ναι. έτσι, ό,τι Όχι ανάποδα έτσι είναι. ρε, μα έτσι. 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 Και τους πεις έτσι. Οκ, Τζένι. Θα πάει στον δρόμο. Πάμε μακριά, Γιάννη, μακριά. Όχι, Κοίτα, στη τύχη βαρά. κρατάς έτσι, το έχεις εδώ. Θα το πάρεις, θα το φέρεις Δεν εδώ. πάω καμία. Θα το φέρεις εδώ πέρα, όχι έτσι κανονικά. Φέρ' το έτσι, εδώ, μέχρι εδώ. Χτύπησα το έτσι. Και όταν τελειώνεις, Εγώ το χτυπήσω από όπως ωραία. θέλεις. Το λέω βασικά πράγματα, μην Βασικά με το. ριζί. Τζένι. Ναι, καλά κουνιέσαι. Αλλά αυτό πρέπει να κουνάω, Τεντωμένα τα χέρια, τεντωμένα τα χέρια. Α, μπράβο. Έτσι, έτσι, μα όχι έτσι. Έτσι. Είσαι το χέρι. Περίμενε. Θα γελάσουμε πολύ εδώ. Άντε κάκι μπαταρία όλοι. Έλα. Έτσι.
έτοιμοι. Δεν στείλει μέχρι κάτω. Κάτσε κάτω στα Με τα αγωνιώδη βλέμματα γιου Παίρνεις πανού, κάνε τα λιγιά. και μπαμπά. Και μπαμπά. Η Τζέννη προσπαθεί να χτυπήσει. Θα κάνεις έτσι. Έτσι βγάζουν οι γκόμενες Γιάννη στον γκολφ, να ξέρεις. Οκ, τώρα. Έτοιμοι. Τεντωμένα τα χέρια είπα. Τεντωμένα και τα δύο, έτσι μπράβο, ναι. Μα κάτω σου να χτυπήσεις, όχι προς τα έξω έτσι, από κάτω σου. Οκ. Άσε την παρέσω έτσι τώρα. Έλα γιατί θα σου σπάσει η μέση, άντε. Έλα. Οκ. Δεν μπορώ άλλο. Έτσι κάτσε. Δεν μπορώ άλλο. Καλά κουνιέσαι, έλα. Το ξύλο χτύπα. Γιατί δεν με βολεύει έτσι αυτή η μεριά. Και προσπάθησε από την άλλη, μήπως είναι... Βάλ' τα χέρι σου ανάποδα. Καλό δεν ήταν μπάρικινο. Καλό ήταν να βρεις την μπάλα. Μόνο η μπάλα να χτυπήσει. Καλό ήταν εκείνο όμως. Ένα. Και θα μην μπα, θα τη φύγετε από τα χέρια και θα σε χτυπήσει. Εγώ μπορώ να χτυπήσω και ανάποδα γιατί περίμενε. Ένα. Είμαι καινούρια. Δύο. Τρία. Το χτύπησες. Πιο μακριά. Βρήκαμε μπάλα. Όχι. Για το δω αυτό. Κάνει άλλο. Για να δοκιμάσω με αυτό. Δεν με βολεύει το τέτοιο, είναι μεγάλο για μένα. Ναι, βάλ' το. Δεν πήγε πολύ μακριά. Για να εδώ είναι η μπάλα. Α, εντάξει. Εγώ θα παίξω. Τα τρουφάκια εκεί. Για να μου θυμάσαι διαφυγή. Hello George, hello. Αυτά είναι ό,τι θέλω, μπορώ να διαλέξω. Εκεί να είναι για διαφορετικά πράγματα. Για πόσο μακριά είσαι και τέτοια πράγματα. Κάτσε να πάω εγώ καμία ανάποδα προς τα πίσω. Στο σπιτάκι Ποια πήγε. ήτανε όμως. Στο σπιτάκι πήγε. Ποιο σπιτάκι. Έχει κάτω. Έλα Γιάννη, σειρά. Όπα. Άσε εμένα. Α. Καλό, καλό, καλό. Έτσι θέλει. Εγώ νομίζω λίγο πιο μακριά την πέταξα. Όχι, για να μην κοροϊδεύετε, όχι τίποτα άλλο. Το πήρες χαμηλά, Γιάννη, γι' αυτό. Εγώ ψηλά το πήρα, δεν χαμηλά. Χαμηλά το πήρες από κάτω. Ψηλά την πήρα και πήγε κάτω. Όχι, από κάτω πήρες και χτύπησε το ξύλο. Άντε να συνοηθούν, όχι ψηλά, όχι χαμηλά. Καλό. Ακόμα πετάει. Πάνω στο σημείο του εκεί κάτω. Πού πήγε? Κάτω στα δέντρα. Στα δέντρα. Κάτω, κάτω, το σπιτάκι. Πρέπει να ξεσκηθώ κι εγώ μέχρι να πάτε.